Μαλάκα, πες κάνω γλιστρίστο όμως επραγμένου. Κουράστηκε. Μπείτε μέσα ρε παιδί, γιατί δεν μπείτε. Ναι, ρε. Γαμώς. Κάνει ρε μαλάκα, καμένα τα κάνει. Λεπτό είναι εκείνο γαμός, σε γαμό πατάς εκεί. Τι λέει βρε. Λεπτό είναι εκείνο βρε. Πέρα βρε. Θα βάζω σόκο. Ναι ρε. Ανοιγάδι. Α, Το πω. τι εδώ έχω δύο πώς. Το... αριστερό πόδι δώσε βάρος, το άλλο είναι λεπτό. Όπα. Σόκο, τι κάνει ο θείος ρε. Το μαλάκα. Τον μπουντά. Μπράβο θείος. Φτάνει Σόκο, κλείσε.